Στρεβλή χάραξη που καταστρέφει την Αχαΐα και δεν συμβάλλει στην ανάπτυξη της περιοχής χαρακτηρίζουν αυτοί που προτείνεται σήμερα για την Πατρών Πύργου τα μέλη της Επιτροπής Πρωτοβουλίας για την νότια χάραξη της Πατρών Πύργου. Είναι μια χάραξη που απομονώνει την πόλη των Πατρών, την πρωτεύουσα ουσιαστικά από την επαρχία της, από τον τροφοδότη της και αντίθετα μια χάραξη που θα καταστρέψει ουσιαστικά τους παραλιακούς οικισμούς δυτικά των Πατρών, μια χάραξη που θα επιβαρύνει τους πολίτες και θα δυσχεράνει την τοπική κυκλοφορία, που θα επιβαρύνει εμάς οι οποίοι μένουμε στην επαρχία και δραστηριοποιούμεθα ουσιαστικά στην Πάτρα και των μόνων που θα ωφελήσει θα είναι, δεν ξέρω αν θα είναι το κράτος, θα είναι πάντως τα εργολαβικά ή άλλα συμφέροντα που θα πάρουν τους δρόμους. Η Επιτροπή καλεί σε σύσκεψη τους βουλευτές του νομού, τον Περιφερειάρχη, τους Δημάρχους Πατρέων και Δυτικής Αχαΐας, τους Δημοτικούς Συμβούλους των αντιστοίχων Δήμων και τους Περιφερειακούς Συμβούλους, εκπροσώπους κομμάτων και θεσμικών φορέων, ΤΕΕ, ΟΛΠΑ, ΣΕΒΙΠΑ, αλλά και όσους ενδιαφέρονται για τη σωστή χάραξη, όπως αναφέρεται, των συγκοινωνιών οδικών αξώνων και σιδηροδρόμων, η οποία θα αναβαθμίζει την περιοχή. Η συνάντηση θα πραγματοποιηθεί στο ΤΕΕ Δυτικής Ελλάδος την Παρασκευή στις 8 η ώρα το βράδυ. Για μας αυτό είναι στρεβλή χάραξη, είναι εγκληματική χάραξη όπως ήταν και η Κορίνθου Πατρών και γι' αυτό σε Επιτροπή Πρωτοβουλίας για την Νότια Χάραξη παλεύουμε και αγωνιζόμαστε για την ορθή χάραξη του δρόμου, για την χάραξη που θα σημάνει αναπτυξιακή πολιτική συνδέοντας τον καινούριο δρόμο της Πατρών Πύργου με τη βιομηχανική ζώνη και ουσιαστικά όλες οι συνδεδεμένες συγκοινωνίες να έχουν μία σχέση, μία σύνδεση και ασφαλώς να έχουν αναφορά στο λιμάνι, στο αεροδρόμιο, στη βιομηχανική περιοχή, στις πρωτεύουσες των νομών. Γι' αυτό σε Επιτροπή Πρωτοβουλίας διοργανώνουμε σύσκεψη την επόμενη Παρασκευή 7 Ιουλίου στις 8 το βράδυ, όπου καλούνται εκεί οι δήμαρχοι των δύο εμπλεκόμενων δήμων, ο Περιφερειάρχης Δυτικής Ελλάδος, τα Δημοτικά Συμβούλια και το Περιφερειακό Συμβούλιο, οι βουλευτές του νομού, οι υπόλοιποι θεσμικοί παράγοντες και η ΣΕΒΙΠΑ, ο Σύνδεσμος των Εγκατεστημένων στη Βιομηχανική Περιοχή, ούτως ώστε να συνεχίσουμε τον αγώνα μας και να γίνει κατανοητό αυτό σε αυτούς που μας κυβερνάνε ότι η σωστή χάραξη πρέπει να έχει και τη σύμφωνη γνώμη της τοπικής κοινωνίας.